γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε marshmallow. Ένα γλυκάκι που λατρεύουν τα πιτσιρίκια. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα, η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη. Σε μια κατσαρόλα θα βάλω 200 γραμμάρια νερό καυτό. Θα προσθέσω 500 γραμμάρια ζάχαρη. Χυμό από μισό λεμόνι. Θα ανακατέψω. Το βάζω στη φωτιά μου. Την ανάβω full και περιμένω να έρθει βρασμός. Μέχρι να έρθει ο βρασμός, εδώ θα βάλω 250 γραμμάρια παγωμένο νερό, έτσι, ή μία κούπα, και θα βάλω 40 γραμμάρια ζελατίνη, έτσι, την οποία θα την βάλετε φύλλο-φύλλο, γιατί θέλουμε να λιώσει καλά. Εάν δεν έχετε φύλλα ζελατίνης, μπορείτε να βάλετε σκόνη 40 γραμμάρια. Εντάξει. Θα την αφήσουμε δηλαδή τουλάχιστον ένα δεκάλεπτο. Ανακατεύουμε καλά να λιώσει η ζάχαρή μας. Έχω ανάψει τη φωτιά μου full. Βλέπετε, ξεκίνησε ο πρώτος βρασμός. Θα χαμηλώσω τη φωτιά μου. Αν έχετε στη διαβάθμιση μέχρι το 9 θα το βάλετε στο 2, έτσι. Αν έχετε μέχρι το 3 θα το βάλετε στο 1 ή στο μισό. Θέλουμε να το αφήσουμε τουλάχιστον ένα 8 λεπτό με 9 λεπτό να συνεχίσει να βράζει. Όσο βράζει το σιρόπι μας, εδώ έχω ένα ταψάκι 20 επί 28. Θα βάλω λίγο σπορέλαιο. Θα λείψω την κάτω πλευρά. Εάν δεν θέλετε να βάλετε σπορέλαιο για οποιοδήποτε λόγο, μπορείτε να βάλετε από κάτω μία λαδόκολλα. Τα 8 λεπτά πέρασαν. Θα βάλω λίγο εκχύλισμα βανίλιας. Εάν δεν έχετε εκχύλισμα βανίλιας, μπορείτε να βάλετε 2 κάψουλες. Και θα βάλω τώρα μέσα και τη ζελατίνη. Κοιτάξτε πώς έχει γίνει. Μαζί με όλο το νερό που υπάρχει, αν έχει περισσέψει, και θα ανακατέψω τώρα καλά να διαλυθεί η ζελατίνη μου. Θέλουμε να κρυώσει το μείγμα μας, γι' αυτό και το έχω βγάλει από τη φωτιά. Θα μεταφέρω σε ένα μπολ. Μπορείτε να το αρωματίσετε με ό,τι θέλετε, με ό,τι γεύση θέλετε, έτσι. Ξεκινάω το χτύπημα έτσι μέχρι να γίνει μία άσπρη παχύρευστη κρέμα. Θα σας πάρει λίγο χρόνο, έτσι, όσο κρυώνει θα γίνετε και πιο παχύρευστη, οπότε λίγο υπομονή με το μιξεράκι να γίνει μία άσπρη κρέμα. Βλέπετε, όσο χτυπάμε ασπρίζει, έτσι, συνεχίζουμε το χτύπημα μέχρι να πήξει. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Βλέπετε, θέλουμε λίγο ακόμα χτύπημα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα πάρω το ταψάκι. Θα ρίξω μέσα σχεδόν τη μισή ποσότητα. Ωραία. Θα το αφήσω στην άκρη αυτό. Θα μαζέψω λίγο. Και εδώ τώρα, αν θέλετε, μπορείτε να του δώσετε χρώμα, έτσι. Εγώ θα βάλω μία σταγόνα όπως βλέπετε, 2 σταγονίτσες έβαλα μόνο. Χτυπάω. Θα ανακατέψω λιγάκι για να έχω ένα ομοιόμορφο χρώμα. Θα πάρω το ταψάκι μου,
Θα ρίξω και αυτό μέσα. Στην ουσία το χρώμα που βάζω είναι για ομορφιά και μόνο. Δηλαδή αν δεν θέλετε να βάλετε χρώμα μπορείτε να τα αποφύγετε. Στρώνουμε. Και τώρα θα μου το αφήσετε να κρυώσει καλά για να μπορέσουμε να το κόψουμε. Στην ουσία είμαστε έτοιμοι. Έτσι. Μη σας φοβίζει ότι μπορεί να είναι λίγο άγριο έτσι. Δεν έχουμε πρόβλημα κανένα. Μέχρι να κρυώσει καλά, σε ένα μπολ θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας corn flour και 2 κουταλιές της σούπας άχνη ζάχαρη. Θα ανακατέψω καλά και επειδή θέλω να μου στεγνώσει λίγο πιο γρήγορα θα πάρω ένα σιρωτηράκι η κρούστα αυτή θα βοηθήσει και να ξεκολλήσει, έτσι, αλλά και θα το θωρακίσει για να μην κολλάει στα χέρια σας. Πάμε σιγά σιγά να το ξεκολλήσουμε. Έχει περάσει τουλάχιστον ένα μισάωρο. Αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι αυτό. Πιέζουμε λιγάκι, βλέπετε, και αυτό θα αρχίσει να ξεκολλάει τώρα από τα τυχώματα σιγά σιγά και θα φύγει από το καλούπι. Λοιπόν, ξεκόλλησε. Κατευθείαν θα του βάλετε νήσεστε με άχνη ζάχαρη. Για να μπορέσετε να το δουλέψετε, έτσι. Αυτός είναι ο λόγος. Το θωρακίζετε όσο μπορείτε και αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να το κόψετε. Κόβετε πολύ εύκολα. Βλέπετε. Όπου το κόβετε, του βάζετε λίγο από το μείγμα για να μην σας κολλάει. Εγώ θα κόψω και άλλο ένα κομμάτι εδώ. Το κόβετε όσες μερίδες και όσα κομμάτια θέλετε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Όπως βλέπετε είναι έτοιμο, είναι πεντανόστιμο, να το φτιάξετε για τα πιτσιρίκια σας. Εντάξει, ναι, έχει ζάχαρη, όμως έχει και πολύ ζελατίνη που κάνει καλό στα κόκαλα. Εντάξει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!